Φίλοι μου, γεια σας. Για να βλέπεις αυτό το βίντεο πάει να πει ότι βρήκες το νέο μου κανάλι στο Skylock TV. Το άλλο το χάσαμε, μας το πήρανε. Δεν πειράζει. Είμαστε εδώ να φτιάξουμε άλλο, να το στήσουμε και να κάνουμε παρέα. Πάμε να μιλήσουμε για ένα θέμα τώρα στο Survivor που μου έκανε εντύπωση. Ρε παιδιά, και το θεώρησα και αδικία. Για πρώτη φορά υπήρχε μόνο μία πίστα. Κράτα το σίδερο και αν πέσει κάει και πήρε, έχασες, έφυγες, πήγες σπίτι σου. Μία φίλη γεγραμμένη το έγραψε και μου λέει: ρε Γιώργο, μήπως τη τιμωρήσαν τη Φανή για αυτή την επίθεση που έκανε και για να μην την διώξουνε και Φανή πάλι, τι γίνεται, όλο παίκτες διώχνουνε, να το κάνουμε έτσι, να της πει ότι θα φύγει και ο θελός και τελείωσε. Εγώ κάτι τέτοιο καταλαβαίνω, παιδιά. Η Φανή ήταν εκεί, δεν έπεφτε με τίποτα. Πώς έπεσε ξαφνικά? Πρώτη φορά της κάναν bullying και την στριμώξανε και την διώγανε από μία ομάδα στην άλλη. Η Φανή ήταν σκληρή. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό το πράγμα. Για σκεφτείτε το λίγο. Και από την άλλη, ρε παιδιά, η Φανή είναι πιο κοντή. Δεν πρέπει να μετρήσει την απόσταση του σίδερου με τη φωτιά που κρατάει. Η άλλη το κράταγε πιο ψηλά, λεβέντικα. Η Φανή ήταν στο απίκο να πάρει φωτιά. Και αυτή η παρατήρηση με έφαγε λίγο. Με έφαγε λίγο, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Και πάμε και σε ένα άλλο θέμα. Να σας πω και μια άλλη άποψη για το χαρτάκι. Σας είπα τη μία, ένα από τα δύο κορίτσα αρνητικά, πιθανόν της Στεργίου. Πιο πολύ στο χαρτάκι φαίνεται να γράφει Στεργίου, έτσι που είδα. Αλλά δεν παίρνω όρκο. Να κάνω μια άλλη εκτίμηση. Μήπως έγραψε Συφάκης για να έχουν τρεις που είναι αυτοί και μία που πήρε ο Συφάκης, 4. Δηλαδή να το έδωσε στην καινούργια ομάδα, την τελευταία που πήγε, και να έχουν 4 ψήφους. Δηλαδή με ένα ψήφο, αν τσιμπήσει έναν ο Συφάκης, κανένα κολοτούμπα, σταύρο, τίποτα, και τον φέρει στην από εδώ ομάδα, θα έχουν 5 ψήφους. Εγώ πιστεύω ο Συφάκης θα πλησιάσει παίκτη να τον φέρει στην ομάδα του και πιθανόν ο πιο κοντά είναι ο Σταύρος. Το βλέπουμε. Λοιπόν, θα πυροβολώ κάθε μέρα με τέτοια βίντεο, μικρά, για να μας μάθει πάλι το YouTube και να μας προτείνει. Εσείς αυτό που έχετε να κάνετε, εγγραφή, like, σχόλιο από κάτω, και το Σάββατο θα έχουμε live stream πάλι από αυτό το κανάλι. Καλά να περνάτε, φίλοι μου, και καλή συνέχεια στο τι κάνετε. Γεια χαρά.